Γεια σας φίλες και φίλοι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ρήμα must. Το ρήμα must είναι ένα ακόμη modal verb που όπως είχαμε πει και για το can, τα modal verbs είναι σαν βοηθητικά ρήματα τα οποία δεν μπορούν να σταθούν μόνο τους στο λόγο, χρειάζονται πάντα το κύριο ρήμα να τα συνοδεύει και τα οποία μπορούν να εκφράζουν διάφορα νοήματα. Το ρήμα must λοιπόν θα λέγαμε ότι είναι το ρήμα πρέπει. Το ρήμα must πρέπει να ακολουθείται από ένα κύριο ρήμα, το οποίο κύριο ρήμα θα μπει στη μορφή που έχει ως απαρέμφατο. Τι είναι το απαρέμφατο? Απαρέμφατο είναι το ρήμα στην πιο απλή του μορφή. Παραδείγματος χάριν, πώς είναι το απαρέμφατο για το ρήμα πίνω? Drink. Το απαρέμφατο για το ρήμα περπατώ? Walk. Το ρήμα λοιπόν όπως το ακούμε. Μπορώ να πω δηλαδή εγώ, I must drink water every day, I must walk half a mile every day, εντάξει. Τώρα, πώς κλείνεται το ρήμα αυτό? Πάρα πολύ εύκολα. Έχουμε την προσωπική αντωνυμία I, you, he, she, it, we, you, they. Το ρήμα must το οποίο δεν αλλάζει σε κάθε ένα πρόσωπο, παραμένει must και ακολουθείται από το απαρέμφατο του κυρίου ρήματος. Παραδείγματος χάριν, I must be back home at 11. You must be back home at 11. He, she, it must be back home at 11. We, you, they must be back home at 11. Πώς θα γίνει η ερώτηση? Must I be back home at 11? Αντιστροφή έχουμε δηλαδή. Αντιστρέφουμε την προσωπική αντωνυμία με το must. Must you be back home at 11? Must he, she, it be back home at 11? Must we, you, they be back home at 11? Τώρα, η άρνηση γίνεται με την προσθήκη της λεξούλας not. I must not be back home at 11. You must not be back home at 11. He, she, it must not be back home at 11. We, they must not be back home at 11. Ο σύντομος τύπος είναι must και not ενώνονται mustn't. Εντάξει, I mustn't be back home at 11 και so on. Τώρα, τι σημαίνει το ρήμα must? Όπως είπα και στην αρχή, το ρήμα must σημαίνει πρέπει. Στην άρνηση θα πει δεν πρέπει. Ωραία. Άρα λοιπόν, I must drink 3 glasses of water daily. Πρέπει να το κάνω αυτό και εγώ θεωρώ ότι είναι σωστό. Το πιστεύω αυτό, γι' αυτό χρησιμοποιώ το ρήμα must. I mustn't be rude to my elderly. I mustn't, generally, I mustn't be rude to people. Δεν είναι σωστό, δεν πρέπει. Ωραία. Τώρα, μπορώ να ρωτήσω, must I sign in this document? Πρέπει να το κάνω. Το ρήμα must, λοιπόν, όπως σας είπα, όντας modal, δεν έχει όλους τους τύπους. Δηλαδή, μπορώ να πω I must για το παρόν. Για το παρελθόν δεν έχω τύπο του ρήματος must. Για το παρελθόν θα δανειστώ από το ρηματικό τύπο have to και θα πω I had to. Εντάξει, το ίδιο θα κάνω και για το μέλλον. I will have to. Εντάξει. Το must λοιπόν μπορεί να μιλήσει μόνο για το παρόν. Αν θέλω να εκφράσω υποχρέωση για το παρελθόν, ότι έπρεπε να κάνω κάτι, ήμουν υποχρεωμένος να κάνω κάτι, θα χρησιμοποιήσω το I had to. Και αν θέλω να κάνω το ίδιο πράγμα για το μέλλον, θα χρησιμοποιήσω το I will have to. Εντάξει. Λέω ξανά ότι η χρήση του must είναι για να εκφράσω μία αναγκαιότητα, κάτι που πρέπει να γίνει. Μία απαγόρευση, κάτι που δεν πρέπει να γίνει. Αλλά όμως, ακούστε και ένα παράδειγμα. The lights in George's room are on. He must be awake.
φώτα είναι ανοιχτά, άρα πρέπει να είναι ξύπνιος. Αυτό δεν είναι αναγκαιότητα, αυτό δεν είναι πρέπει με την έννοια της υποχρέωσης. Αυτό είναι πρέπει με την έννοια του λογικού συμπεράσματος. If the lights are on, αν τα φώτα είναι αναμένα, he must be awake. Πρέπει να είναι ξύπνιος. Εντάξει, προσοχή όμως. Το αντίθετο δεν συμβαίνει. Δηλαδή, αυτός δεν μπορεί να είναι ξύπνιος, δεν είναι mustn't. Αν θέλω να εκφράσω ένα αρνητικό συμπέρασμα, θα χρησιμοποιήσω το can't. His car is not in the garage. He can't be at home. Βλέπετε, δεν μπορεί να είναι στο σπίτι. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μαζί μας και σήμερα. Μην ξεχάσετε να μας κάνετε like και subscribe, έτσι ώστε να μπορούμε να δημιουργούμε όσο το δυνατόν περισσότερα δωρεάν μαθήματα για εσάς. Θα ακολουθήσουν βιντεάκια τα οποία θα έχουν να κάνουν με ασκήσεις πάνω στο ρήμα must. Μέχρι τότε, να είστε καλά!